Είμαστε τα παιδιά από τον Όμιλο Ρομποτικής και Προγραμματισμού. Από την αρχή της χρονιάς εργαζόμαστε με το Scratch και ένα από τα έργα που κάναμε είναι η Νίκη της Σαμοθράκης. Αυτό είναι ένα παιχνίδι στο οποίο έχουμε βάλει έναν Έλληνα τσολιά μέσω από τα βελάκια και το Space προσπαθεί να φτάσει στη Νίκη της Σαμοθράκης προσπερνώντας τους Γάλλους φρουρούς που την προστατεύουν. Στον Όμιλο ασχοληθήκαμε κατά βάση με το ρομπότ EV3 της LEGO. Το κατασκευάσαμε και μέσω του προγράμματος που το υποστηρίζει μπορέσαμε και το προγραμματίσαμε. Εκτελέσαμε διάφορες αποστολές και μέσω αυτών των αποστολών ανακαλύψαμε τη λειτουργία των αισθητήρων και των τμήματων. Starting something like you think he's the man. You know we can't stand by, let you do what you want. Επίσης, ασχοληθήκαμε με το εκπαιδευτικό πακέτο LEGO We Do, όπου μάθαμε να συναρμολογούμε και να προγραμματίζουμε μέσω του Scratch. Επίσης, πήραμε μέρος στον εκπαιδευτικό διαγωνισμό ρομποτικής στη δική μου πόλη, η οποία έγινε στο σχολείο μας.